Για να ξέρουμε ποιος θα σηκώσει το τρόπαιο. Όλα είναι πιθανά. Με τον Χάρης να κρατάει μπάλα. 63-60. Παρεσκόσκι κάνει την κίνηση και αυτή τη φορά 62-63. Στους 32 πόντους, Πέτρο. Στους 32 πόντους, ένα άκρος εντυπωσιακό γεγονός. Μια επίδοση ασύλληπτη ίσως για τα δεδομένα ενός τέτοιου αγώνα. Αν δεν κάνω λάθος, Πέτρο, που νομίζω δεν κάνω λάθος, είναι το πρώτο παιχνίδι που καταφέρει να πετύχει τόσους πολλούς πόντους ο Μαλεσκός. Μπράιαν Σμιθ απαντάει. Αυτός είναι ο μεγάλος παίκτης, όπως είπε ο Ρένος. Να δούμε από την άλλη πλευρά. Γκάρνερ δεν τα κατάφερε. Μάζεψε ο Σμιθ. Στον Χάρτεν θα κάνει το φάουλ ο Βαλσκόσκι. Δεν είχε άλλη επιλογή βέβαια. 65-62. Εντάξει, υπάρχει ακόμη πάρα πολύ χρόνο. Ναι, υπάρχει χρόνος. Πέτρο, Ναι. υπάρχει ακόμη 1 λεπτό και 5 δεύτερα. Και ζητάει time out ο Μεμοσιάννου. Αυτό είναι το τέταρτο φάουλ του Φρέντερικ Αχιλλέα. Παιδιά, έχουμε δυνατότητα να μείνουμε σε αυτό το time out. Μένουμε στο time out. Αυτό που έλεγα, Πέτρο, ότι αυτό είναι το τέταρτο φάουλ ομαδικό του Φρέντερικ Αχιλλέα. Σε κάθε φάουλ πλέον η ομάδα του Κεραυνού θα πηγαίνει στις ελεύθερες βολές. Μιλάμε για ένα αγώνα που η διαφορά είναι μόνο στο ένα σουτ. Μιλάμε για 3 πόντους. Έτσι αντιλαμβάνεστε ότι πλέον η κάθε επίθεση θα μετρήσει ιδιαίτερα. Προσβεί στους παίκτες του, υπάρχει 1 λεπτό. Δεν τελειώσε τίποτε. Σημαντική. Τόνισε μάλλον στους παίκτες του. Δεν μπορούμε να κάνουμε φάουλ. Έχουμε 4 ομαδικά. Αποφύγεται το εύκολο φάουλ και πάρα πολύ σκληρή άμυνα. Λοιπόν, Άρη. Συστάσεις κυρίως όσον αφορά για τα φάουλ που έχει να δώσει ο Κεραυνός. Έχει μόλις 2 ομαδικά. Μπορεί να δώσει άλλα 2 η ομάδα του κ. Μεμοϊάννου. Πρέπει να παίξουν με την εμπειρία τους οι παίχτες του και να κρατήσουν αυτό το μικρό προβάδισμα για να πάρουν το κύπελλο. Λόνι Κούπερ. Αυτό που κάνει ο Λόνι. Ανεβάζει τη διαφορά. Σημαντικό καλάθι. Που μπορεί να δώσει τώρα μέχρι και 2 φάουλ ακόμη η ομάδα του Κεραυνού και νομίζω αυτό πρέπει να κάνει. Μαζεύει ο Κεραυνός την μπάλα. Είναι κοντά στον τρόπαιο ο Κεραυνός. Αδράχνει το τρόπαιο. Το αδράχνει. Και Κιέσα κρατάει μπάλα. Σμιθ στο Κούπερ. Έγινε το φάουλ, ναι. Έγινε το φάουλ. 67-62, 28 δευτερόλεπτα που μένουν. 28 δευτερόλεπτα χωρίζουν την ομάδα του Στροβόλου από την κατάκτηση του τίτλου. Και είναι στις βολές. Η προηγούμενη επίθεση ήταν πολύ σημαντική. Ίσως να αποδειχθεί και η μοιραία επίθεση για την ομάδα του Φρέντερικ Αχιλλέα. Βέβαια την εκμεταλλεύτηκε τη σημαντική επίθεση του Κεραυνού Λόνι Κούπερ προηγούμενα. Βεβαιότατα. Είναι και αυτό που λέγαμε ότι η εμπειρία φαίνεται στο τέλος, Πέτρο. Λοιπόν, Λόνι Κούπερ. 62-69. Πολύ λίγος χρόνος μένει. Παίρνει το time out. Πολύ λίγος χρόνος, Πέτρο, όμως το μπάσκετ αυτός είναι πάρα πολύς χρόνος. Αντιλαμβάνεσαι ότι στα 29 δεύτερα μπορούν να γίνουν ακόμη αρκετά φάουλ και ακόμη δεν έχει τελειώσει τίποτα. Λοιπόν, πάμε για ένα διάλειμμα και ελαστικά 29 δευτερόλεπτα με τον Κεραυνό να είναι κοντά στο τρόπαιο, αλλά το Φρέντερικ Αχιλλέα να στέκεται. Λοιπόν, Μάριε. Γρήγορη επίθεση, τρίποντο Βαλεσκόσκι, να μην γίνει φάουλ στον Κούπερ. Άρη. Λοιπόν, να ανοίξει το γήπεδο ο Κεραυνός ούτως ώστε να ροκανίσουν τα δευτερόλεπτα. Απλό. Γκάρνερ. Πάλι θα σουτάρει. Άστοχος. Η μπάλα στον Κεραυνό με τον Λόνι Κούπερ. 69-62. Με τον Γκαρσία. Εδώ το παιχνίδι τελειώνει. 71-62. Το τρόπαιο. Το τρόπαιο θα στολίζει τη βιτρίνα του Κεραυνού Στροβόλου. 71-65.